Γεια σας. Γεια. Καταρχάς, πώς σας λένε? Βασιλική, Γκουγκουγιάννη, Ωραία. Τσικρίκα. Πόσο χρονών ήσασταν κατά τη διάρκεια της κατοχής? Είχα 17 χρόνια. Είχα. Τι θυμάστε από τους Γερμανούς και τους Ιταλούς? Σκεπάστηκε ο ουρανός όταν ήρθαν οι Γερμανοί. Δεν φαίνονταν ο ουρανός από τα αεροπλάνα. Βγήκαμε της Παναγίας στον τόπο να γλιτώσουμε. Της Παναγίας στον τόπο το ξέρει η μαμά που είναι της Παναγίας στον τόπο. Και ήρθαν οι Γερμανοί τη Μεγάλη Παρασκευή. Τη Μεγάλη Παρασκευή σκεπάστηκε ο ουρανός. Τι άλλο να σου πω? Ό,τι θυμάστε. Και άρχισαν να ελαττούν, να χτυπούν κόσμο, να χτυπούν. Τις πόλεις υπόφεραν, η πόλη. Εμείς όχι, στα χωριά. Δεν μπορούσαν να ζήσουν οι Γερμανοί εκεί απάνω, στα χωριά που ήμασταν. Τι άλλο θέλεις να σου πω? Οι Γερμανοί ή οι Ιταλοί ήταν πιο βίαιοι? Οι Γερμανοί ήταν πιο ισχυροί, όχι οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί γκαλίνα έλεγαν, σκότες, γκαλίνα. Και έμασε η γιαγιά η Γκουγκουγιάννηνα και τι έβαλε στο φούρνο μέσα και τις βρήκαν οι Ιταλοί. Γκαλίνα έλεγαν, γκαλίνα τι έλεγαν, σκότες. Δηλαδή θέλανε να πάρουν τροφή για το στρατό. Ναι, ναι. Τι άλλο θέλεις να σου πω? Οι Ιταλοί ήταν κοντά στον κόσμο, δηλαδή κάνανε καταστροφές ή... Όχι, οι Γερμανοί πιο πολύ. Οι Γερμανοί σκότωναν κόσμο. Οι Έλληνες είχαν Αντάρτικο τότε, σωστά? Ναι, οι Έλληνες ήταν όξους, αντάρτες. Είχα 17 χρόνια όταν ήρθαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα. Τι άλλο? Ήσουν Αντάρτισσα? Ναι, ναι. Για πες μας λίγο, για πες μας μια ιστορία από τότε. Έκανα γυμναστική, το όπλο του είχαμε, ιταλικά όπλα είχαμε. Του είχαμε δεξιχέρι του, που λένε του. Το λούσαμε και το δυνάμει το όπλο. Ιταλικά είχαμε. 17 χρόνια είχα, 15, δεν ξέρω. 15 χρονών ήσουν δηλαδή όταν ήσουν Αντάρτισσα? Ναι, 17 είχα. Είχα 17 χρόνια. Γιατί λούσαμε και δυνάμει τα όπλα. Τα Ιταλικά είχαμε, Ιταλικά όπλα με κοντή καραμπίνα. Με σκόθηκε τρίχα. Είχα τις πόλεις. Ναι, σε ποιες θυμάσαι? Στην Έδισα. Όταν σου δώσανε το όπλο, το πρώτο όπλο, το θυμάσαι που ήταν πολύ βαρύ? Ήταν Ιταλικά μας έδωκαν. Σου δώσαν πρώτα το πρώτο όπλο και ήταν πολύ βαρύ, δεν μπορούσες να το σηκώσεις. Ναι, Και μετά σου δώσαν άλλο. Ιταλικά μας έδωκαν. Μα τα λούσαμε και τα δυνάμει, τα Ιταλικά. Με τα όπλα πού πήγατε, πολεμήσατε? Όχι, η υποδειγματική ομάδα ήμασταν. Δεν πολεμήσατε? Όχι, δεν πολέμησαμε. Οι Γερμανοί μπήκαν στο χωριό, το έκαψαν? Μπήκαν. Το έκαψαν το χωριό? Δεν έκαψαν, λίγα σπίτια έκαψαν. Σκότωσαν ανθρώπους? Σκότωσαν τον Γλυγόρ τον Κουκότσικα, Πάνω στον Τουβρά? το Μάη ήταν. Το Μάη ήταν. Πάει να φλάξει το καλαμπόκι, να μην του φάνε τα γελάδια. Δεν θυμούμαι τίποτα, πέρασαν πολλά χρόνια.
100 χρόνια. Πέρασαν. Πόσο χρονών είσαι εσύ τώρα? Η 96. Μπράβο. Τι τρώγατε τότε, είχατε φαγητό ή σας τα είχανε πάρει? Ξερό ψωμί. Και ύπναν από τις βοηδοπατιές, νερό ύπναν. Από τις βοηδοπατιές. Συνήθρες. Πόσο καιρό μείναν οι Γερμανοί στο χωριό? Περαστική ήταν. Ως αντάρτισσα, τι όπλο είχατε? Ήταν ιταλικό. Ιταλικό πολυβόλο. Ήταν βαρύ και δεν το πήρες? Δεν το πήρα εγώ. Με παρακάλεσαν και μίληγαν τσούχτρα μίληγε. Η πετελάρχης μίληγε τσούχτρα. Γιατί? Γιατί δεν δέχομαν από αυτά τα όπλα. Φορούσαμε και στολή. Τι χρώμα είχε? Δεν θυμάμαι τι χρώμα είχε. Φυσίγγια είχατε, φυσίγγια. Σφαίρες. Έχω φωτογραφίες που... 2 φωτογραφίες που Πανάιο, πώς την έλεγαν, Βαΐτσι. Και δεν ζει με φαίνεται Πανάιο Βαΐτσι. Νύχε αυτός που είχε που είχε ξυλία στο Λυκούδι. Κατσαβός. Κατσαβός. Χριστόφορος Κατσαβός. Ναι. Δεν ζει αυτήν. Έχω Κούλα Καραντρέου. Κούλα Καραντρέου. Μισέαν είχαμε φωτογραφία. Με την Αθανασία την Παπαϊωάννου ήσουν μαζί στο Αντάρτικο? Παπαϊωάννου τι λένε. Ναι, την Αθανασία. Την Κατσαφλιάκα. Ναι, Κατσαφλιάκα. Μαζί ήμασταν. Τι κάνατε, πού πήγατε? Πήγαμε στις πόλεις ήμασταν. Στις πόλεις. Σαλονίκη πιο πολύ ήμασταν. Πού σας στέλναν, τι κάνατε εκεί? Εκεί, γυμνάσια έκαναμε και εκεί. Πολεμήσατε καθόλου? Όχι, δεν πολύ, όχι. Πιασάμε μάχη στο... Αχ, δεν τα θυμάμαι. Τα χωριά που τα έλεγαν. Στο Μαυρέλι? Όχι στο Μαυρέλι, πιο κάτω. Βάνιτσα, Σμόλια. Στη Σμόλια. Πολεμήσατε εκεί? Μας είχαν υποδειγματική ομάδα και πολεμήσαμε. Δεν τραυματίστηκες πουθενά? Ναι. Σμόλια και Βάνιτσα. Ήσασταν πολλές γυναίκες ανταρτίνες? 40 γυναίκες. Εκ μέρους του πρώτου Λυκείου Λασσώνας σας ευχαριστούμε πολύ.